Έλα, βρίσκεσαι στην πιο hot τηλεφωνική γραμμή για ενήλικους. Είσαι ενήλικος, σωστά? Συγγνώμη, μα πού έπιασα τηλέφωνο? Έλα, μου κάνεις τον ανήξερο τύπου. Είμαι η Λόλα και τα κάνω όλα. Εδώ που πήρες θα κάνεις αληθινό τηλεφωνικό σεξ, όχι όπως τα άλλα ροστηλέφωνα που περιμένεις και ακούς ηχογραφημένα μηνύματα. Χρυσή μου, τι λάλης? Εγώ ήβρα αναπάντητη στο κόκκινο τηλέφωνο. Α, καλά. Εσύ βρήκες αναπάντητη στο κόκκινο και εγώ βρήκα κανονική στο ροζ. Αυτά θα λέμε τώρα. Είμαι η Λόλα και τα λέω όλα. Μην έχεις ταμπού. Ρώτησε με ό,τι θες. Είμαι δική σου αλιγάτορα μου. Είμαι έτοιμη να απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις σου. Κοπέλα μου, ερωτήσεις εγώ απαντώ συνήθως. Οι δημοσιογράφοι όλη μέρα βουρούμε που πίσω με τις κάμερες. Ναι, μα τι βιτσιόζος που είσαι. Οκ, αφού το θες, θα είμαι η δημοσιογράφος και θα παίρνω συνέντευξη. Θα είμαι η Πουτατιάνα και θα είσαι ο διάσημος καλεσμένος. Μα είμαι διάσημος, Χρυσή μου. Δημήτρης Χριστόφιας, πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο μοναδικός κομμουνιστής πρόεδρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πόση φαντασία, μωρό μου. Πριν συνεχίσω, να σου πω ότι η χρέωση εν 3 ευρώ το λεπτό, οκ? Εν έχει πρόβλημα. Ως το Φεβράρι καιρώνουν άλλοι. Βλέπω πήγες καλά στο ρόλο. Οκ, αφού το θες, είμαι ο λαός και εσύ είσαι ο πρόεδρος. Είμαι η Λόλα και τα κάνω όλα. Ο λαός έπεσε σε κατάθλιψη, πρόεδρε μου. Ανέβασέ με. Έλα, μωρό μου. Μίλα μου βρώμικα. Πού είσαι τώρα, πρόεδρε μου? Τώρα είμαι στο γελάκι. Στο κελάκι τσιου τσιου. Έχω χωριόν το γελάκι, μάνα μου. Όπως πάμε στο Μαρί. Ξέρεις που είναι το Μαρί? Μαρί όπως λέμε Μαρί λαβού βουβού βουντού. Ναι μεν είμαι η Λόλα και τα ξέρω όλα, αλλά όχι στη γεωγραφία. Μαρί. Δεν έχω ιδέα που είναι το Μαρί. Μα σοβαρά? Λοιπόν κυρία Λόλα, πραγματικά πιστεύω ότι εμείς οι δυο έχουμε πολλά κοινά. Να τους λαλώ εν ξέρω σιόρ που είναι το Μαρί και να μου βγάλουν ανέκδοτα. Στέφανε, πού είσαι? Βούρα να ακούσεις. Ούτε ο λαός ξέρει που είναι το Μαρί.